Καλημέρα στον κύριο Χρυσάνθο. Όμως τώρα πάμε να δούμε, γιατί βλέπουμε ότι έχουμε έντονη καταιγίδα στην Πάφο. Την ακούσαμε κιόλας μέσα από την σύνδεσή μας με τον συνάδελφο τον Κώστα τον Άνο, και αναμένονται κι άλλα που θα μας πει ο κύριος Χρυσάνθου τώρα. Καλή σας ημέρα, κύριε Χρυσάνθου. Καλημέρα, καλημέρα. Σας βλέπω ότι είσαστε υπατμόν, Τι παρατηρείτε, τι βλέπετε να έχουμε? Ήδη έχουμε εκδήλωση αρκετών βροχών σε αρκετές περιοχές, ιδιαίτερα στα παράλια μας, ιδιαίτερα και στα δυτικά και στην Παφωνία, αλλά και στα νοτιοανατολικά έχουμε εκδήλωση αρκετών βροχών μεμονωμένων καταιγίδων αυτό το πρωινό. Μάλιστα, και μας έχουν ενημερώσει και για τη Λεμεσό ότι γίνεται ένας χαμός πάλι. Ευελπιστούμε να μην δούμε όμως ακραία φαινόμενα όπως τα χθεσινά, που ξημέρωσε η μέρα πολύ άσχημα για πολλούς ανθρώπους. Αυτό θα είναι το σκηνικό δηλαδή και κατά τη διάρκεια της ημέρας σήμερα, κύριε Χρυσάνθου? Ναι, τοπικές βροχές, μεμονωμένες καταιγίδες. Αρχικά στα παράλια μας αυτό το πρωινό, σχεδόν σε όλα τα παράλια μας έχουμε εκδήλωση βροχών και μεμονωμένων καταιγίδων. Σταδιακά προς το μεσημέρι θα έχουμε και σε περιοχές του εσωτερικού τοπικές βροχές, μεμονωμένες καταιγίδες. Σε καταιγίδα τονίζουμε ότι είναι πιθανόν να έχουμε και χαλαζόπτωση, μεταβλητούς ανέμους, ρηπιαίους ανέμους, όπως και σε κάθε καταιγίδα. Άρα ναι, τοπικές βροχές, μεμονωμένες καταιγίδες και σήμερα και αύριο, Παρασκευή, αλλά και το Σάββατο περιμένουμε φαινόμενα. Αυτό το χαμηλό το οποίο υπάρχει στην περιοχή μας κινείται, μας φέρνει αυτά τα φαινόμενα τοπικών βροχών, μεμονωμένων καταιγίδων. Φαίνεται ότι περιορισμό των φαινομένων θα δούμε καλύτερα την Κυριακή, με πιο μεμονωμένου χαρακτήρα φαινόμενα, ιδιαίτερα με συγκεκριμένες ώρες και μετά. Άρα προς το παρόν κρατούμε ότι σήμερα και αύριο τοπικές βροχές με μεμονωμένες καταιγίδες, και ξανά σε καταιγίδα πιθανόν να έχουμε και χαλαζόπτωση, ρηπιαίους ανέμους, μεταβλητούς ανέμους. Βλέπετε να υπάρχει, να εκδώσετε μέσα στη μέρα κίτρινη προειδοποίηση, κάποια προειδοποίηση, κύριε Χρυσάνθου, ή δεν κλείνουν προς τα εκεί τα στοιχεία που έχετε? Προς το παρόν αξιολογούμε την κατάσταση. Δεν διαφαίνεται οποιαδήποτε προειδοποίηση προς το παρόν. Για οποιαδήποτε επικαιροποίηση του δελτίου ή του καιρού θα αναμένουμε. Όπως και χθες έγινε μια επικαιροποίηση του καιρού με την ακύρωση της προειδοποίησης για το υπόλοιπο της ημέρας. Ήταν μια επικαιροποίηση του καιρού. Επικαιροποιήσαμε ένα δελτίο το οποίο αφορούσε την ημέρα. Ο καιρός όμως μεταβάλλεται. Θα αξιολογούμε συνεχώς τα στοιχεία και θα αναμένουμε να δούμε και εμείς. Μάλιστα. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι που θέλω να ρωτήσω από χθες, αλλά δεν ήταν η μέρα και η ώρα, γιατί ασχολούμασταν με τις καταστροφές. Τώρα μπορεί να είναι και λίγο αστεία η ερώτηση, αλλά εγώ θα την υποβάλω. Ο ανεμοστρόβιλος μπορεί να προβλεφθεί? Δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Σε επίπεδο forecasting, σε επίπεδο πρόγνωσης, είναι πολύ δύσκολη η πρόγνωση του. Δυνητικά, οποιαδήποτε καταιγίδα έχει αυτή την πιθανότητα στη βάση της να δημιουργήσει αυτό το φαινόμενο. Ναι. Είναι πολύ σπάνιο φαινόμενο, πολύ τοπικό, πολύ παροδικό, πολύ δύσκολο στην πρόγνωσή του. Ακόμα και σε μεγαλύτερα κέντρα μετεωρολογίας και σε χώρες που είναι πιο συχνά αυτά τα φαινόμενα, οποιαδήποτε προειδοποίηση έγκυται σε μια διάρκεια 3-6 ώρων πριν στην κατηγορία του downcasting, που αφορά την παρατήρηση του καιρού. Δηλαδή, μέσα από μια εικόνα ραντάρ μπορεί να παρατηρηθεί ακόμα και σε μεγαλύτερη κλίμακα καλύτερα αυτό το φαινόμενο, άρα να προειδοποιηθεί ο κόσμος λίγες ώρες πριν. Πολύ δύσκολη η πρόγνωση του φαινομένου. Δυνητικά, ξαναλέω, οποιαδήποτε καταιγίδα έχει αυτή την πιθανότητα. Όμως, πολύ σπάνιο για την περιοχή μας. Εγώ να πω και να κρατήσουμε αυτό ότι το ψησινό ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο, κάτι πολύ ιδιότροπο. Υπήρχε μια λέλαπα καταιγίδων, μια γραμμή λέλαπας η οποία πλησίαζε την περιοχή μας. Μας έδωσε ισχυρές καταιγίδες και μια ισχυρή καταιγίδα κατάφερε να σχηματίσει αυτό. Έχει να κάνει και με την ορογραφία και με το ανάγλυφο της περιοχής, με τις συνθήκες, τις υγρομετρικές συνθήκες, τις θερμοϊγρομετρικές συνθήκες καλύτερα της περιοχής. Είναι πολύ ιδιότροπο φαινόμενο. Δεν υπάρχει αυτό το περιθώριο στην πρόγνωση. Όμως, υπήρχε αυτή η προειδοποίηση για ισχυρές καταιγίδες. Ναι. Η ισχυρή καταιγίδα είναι αυτό. Είναι η ρηπιαίοι ανέμοι, η μεταβλητότητα στους ανέμους, οι χαλαζοπτώσεις. Αυτό το οποίο έχουμε βιώσει ψες είναι στα πλαίσια μιας ισχυρής καταιγίδας. Είναι για αυτή η σημασία μιας προειδοποίησης
Δελτίο εκδίδουμε 3 φορές την ημέρα. Μέσα έχουμε και τις καταιγίδες και το χαλάζι και τους ανέμους. Υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα για να εκδοθεί η κίτρινη προειδοποίηση για ισχυρές καταιγίδες. Άρα ας δώσουμε λίγη σημασία και στο λεκτικό της προειδοποίησης και στην ίδια την προειδοποίηση η οποία αφορούσε αυτές τις ισχυρές καταιγίδες. Μάλιστα, να ρωτήσω κάτι. Κίτρινη με πορτοκαλί, γιατί είχαμε πει ότι κάποια στιγμή θα το λέγαμε και αυτό, να το ξεχωρίσουμε. Ποιες είναι οι διαφορές, δηλαδή ποιο είναι αυτό το σημάδι, τα σημάδια μάλλον που θα σας πούν να πάτε σε πορτοκαλί αντικίτρινη προειδοποίηση και μετά είναι η κόκκινη βεβαίως. Και μετά είναι το χάος. Ναι. Οι διαβαθμίσεις της προειδοποίησης μας είναι με βάση την ένταση της βροχής. Μέχρι τα 55 χιλιοστά την ώρα έχουμε την κίτρινη, μέχρι τα 70 έχουμε την πορτοκαλί, μέχρι από τα 70 και πάνω έχουμε την κόκκινη. Οι χρωματικές διαβαθμίσεις δεν αφορούν αυτά τα τοπικά φαινόμενα, δηλαδή το ανεμοστρόβιλο ή οτιδήποτε. Αφού δυνητικά, σε μια ισχυρή καταιγίδα, είναι πιθανόν και αυτό. Μάλιστα. Άρα οι προειδοποιήσεις αφορούν την ένταση της βροχής, άρα... Σε πολλά σχόλια που έχω ακούσει γιατί η κίτρινη και όχι η κόκκινη και όχι η πορτοκαλί έχει να κάνει με την ένταση της βροχής, η οποία ήταν στα επίπεδα κίτρινης. Αυτό το φαινόμενο εμπίπτει στην κατηγορία ισχυρής καταιγίδας, η οποία αναμενόταν για χθες το πρωί. Μάλιστα, μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Χρυσάνθου. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο της ημέρας να σας ευχηθώ.